Για πες αυτό το, πώς το είπες, με το άρα. Παιδιά, θέλω να με σχηματίσετε μία πρόταση με το σύνδεσμο άρα. Κυρία! Ο μπαμπάς μου ασχολείται με τις μπρίζες, με τα ρεύματα και με τα καλώδια, άρα είναι ηλεκτρολόγος. Ο Νικολάκης, σε παρακαλώ, εγώ. Πες μου, Νικολάκη, ο δικός μου μπαμπάς ασχολείται με τις βρύσεις, με τα νερά και με τις σωλήνες, άρα είναι υδραυλικός. Ο Μίκας, κυρία. Πες μας, Μίκα, κι εσύ. Απροχτέ έσωσα από το σχολείο, πάει στο σπίτι. Είχα μια πείνα, αυκέτα. Λέω τη μάνα μου, τι θα έφτιαξες μάνα μου, μου λέει κυφτέδες μισμοί. Έφτιαξες μισμοί, ναι, έφτιαξε και με χωρισμοί, λέει. Α, θα μη βάνεις 4 μισμοί και 2 χωρισμοί. Μη βάνει 4 μισμοί, τρώω και τις 2 χωρισμοί. Αλλά δεν χόρτασα και λέω, δεν μη βάζεις ακόμα έναν χωρισμή. Μη βάζεις ακόμα έναν χωρισμή, τον τρώω και εκείνον. Έχεις την μπαμπάζα. Λέει, τι φτιάχνεις τώρα, καλά μπάκα. Τι έφαγες, έφαγα, λέει, τι έφαγες. Έφυγα. 4 κυφτέδες μισμοί, 2 χωρισμοί και δεν χόρτασε και έφαγε ακόμα έναν χωρισμή. Και μου λέει ο μπαμπάς μου, άρα εσύ θα σκάρεις.